Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που παρεούλα κάνουμε μια πολύ ωραία διαδρομή, γνωρίζοντας τον εαυτό μας καλύτερα, τα συναισθήματά μας, τα θέλω μας και φυσικά μέσα από το πολύ σημαντικό εργαλείο τις κάρτες Ταρό, εισχωρούμε και πιο βαθιά, ακόμα και σε σημεία που δεν τα γνωρίζουμε. Και αυτή είναι μια πολύ σημαντική προσφορά των Ταρό στην εξερεύνηση του ίδιου μας του εαυτού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα like, για τις εγγραφές στο κανάλι μου, για τα σχόλιά σας. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίζω. Οπότε συνεχίστε κι εσείς. Λοιπόν, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, μέχρι να υπάρξει μια μεγαλύτερη ανταπόκριση, γιατί είναι ένα πολύ μικρούλι ακόμα, είναι μωρούλι αυτό το κανάλι, θα κάνω γενικά ανοίγματα. Σήμερα θα κάνουμε ένα μυστηριώδες άνοιγμα. Ένα μυστικό, 2 καρδιές, 3 συναισθήματα. Ποιος θα είναι ο νικητής? Νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε τι κρύβεται πίσω από εκεί. Πιθανότατα, άντε να σας βοηθήσω έτσι, πιθανότατα μία ερωτική ιστορία. Προφανώς μάλλον, όχι πιθανότατα, προφανώς. Μία ερωτική ιστορία που έχει και μυστικά, έχει και διάφορα. Πάμε, θα τα δούμε μαζί παρεούλα. Εύχομαι να το βρείτε ενδιαφέρον το θέμα αυτό και πάμε να ξεκινήσουμε. Κάρτα βάσης Αυτοκράτορας. Τι ωραία κάρτα βάσης είναι αυτή. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και μ' αρέσει γιατί εγώ εύχομαι να είστε εσείς εδώ, οι Αυτοκράτορες. Δεν έχει σημασία αν είστε αγόρια ή κορίτσια. Σημασία έχει ότι έχουμε μια πολύ δυνατή κάρτα. Κοιτάξτε την απεικόνιση στη συγκεκριμένη Ταρό. Βλέπετε ο Αυτοκράτορας εδώ και κάτω υπάρχουν άνθρωποι που τους κινεί σαν πιόνια. Βέβαια αυτό δεν είναι και κάτι θετικό, όμως τονίζει τη δύναμη του Αυτοκράτορα. Εκεί είναι το θέμα. Φυσικά και χρειάζεται όρια και ο Αυτοκράτορας, γιατί μπορεί να ξεφύγει και να γίνει αυταρχικός και να γίνει καταπιεστικός και τυραννικός. Έχουμε το ζώδιο του Κρυού εδώ, σύνδεση με το ζώδιο του Κρυού, και μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, που είναι, είπαμε, ένα μυστηριακό άνοιγμα. Μυστικά έχει, καρδιές έχει και νικητή θα έχει στο τέλος. Ο Αυτοκράτορας πάντα είναι νικητής, να ξέρετε. Λοιπόν, είναι το αρχέτυπο του πατέρα, η λογική μπροστά, πειθαρχία, αυτοπεποίθηση, τάξη. Όλα θέλει να είναι στη ζωή του στοιχισμένα. Δεν του αρέσει το παρορμητικό σε καμία περίπτωση. Λόγω ιδιότητας, έτσι που εκπροσωπεί τον νόμο, την τάξη, μπορεί να είναι ένστολος ή ένστολη, μπορεί και όχι. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική πάντως είναι στο πεδίο του και με τους νόμους και την τάξη κλπ.
Αυτή λοιπόν η πρώτη καρτούλα μας εδώ, κάρτα βάσης. Για να δούμε και άλλες πληροφορίες πριν περάσουμε στο άνοιγμα. Μάλιστα, βασιλιάς σπαθί εδώ και επειδή η συγκεκριμένη ταρό τους βασιλιάδες τους έχει σε 2 κάρτες. Εδώ λοιπόν έχουμε μία διαφορετική προσέγγιση. Είδατε, γράφει βασιλιάς σπαθί, αλλά απεικονίζεται με μία βασίλισσα. Γιατί θέλει να δώσει μία λίγο διαφορετική διάσταση στην κάρτα τη συγκεκριμένη. Βασιλιάς σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Εδώ έτσι είναι πολύ εντυπωσιακό το ότι ανοίγουμε συνέχεια πρόσωπα μέχρι στιγμής. Με μεγάλη απορία θα ανοίξω, όχι δεν έχουμε τρίτο. Δεν έχουμε τρίτο πρόσωπο, εδώ έχουμε έναν άσο σπαθί. Και βλέπετε πώς απεικονίζεται εδώ που κρατάει και ένα κλειδί. Λες και μας έχει ακούσει σήμερα το σύμπαν, δεν έχω παράπονο βέβαια, αλίμονο. Και μας δίνει το κλειδί ότι θα το βρούμε. Θα βρούμε την άκρη εδώ. Τι γίνεται, ποιος ποιο είναι το μυστικό, τα συναισθήματα κλπ. Λοιπόν, για πάμε τώρα να συνεχίσουμε, να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το άνοιγμά μας. Να πω εδώ βέβαια για το βασιλιά σπαθί, πριν περάσω στο άνοιγμα, ότι ο βασιλιάς σπαθί είναι πάρα πολύ αυστηρός. Και η βασίλισσα σπαθί είναι εξίσου αυστηρή. Εδώ όμως, σύμφωνα με την απεικόνιση της κάρτας, είναι σαν να προσπαθεί αυτή η βασίλισσα κάτι να ενώσει, παιδιά. Κοιτάξτε. Βλέπετε εδώ, αντί για σπαθί κρατάει μια βελόνα, παιδιά, και κλωστή. Και εδώ κεντάει η ράβη. Άρα λοιπόν κάτι προσπαθεί να ενώσει. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, έτσι δηλαδή και εμένα μου τραβάει το ενδιαφέρον να δω τι θα γίνει παρακάτω. Τώρα ο άσος σπαθί φυσικά και αναφέρεται και αυτός στη δύναμη του μυαλού μας, η οποία είναι τεράστια. Εν τω μεταξύ έχουμε 3 κάρτες και οι 3 πρώτες εδώ έχουν να κάνουν με τη λογική, παιδιά. Γιατί και αυτοκράτορας και τα σπαθιά πάντοτε μπροστά η λογική και πίσω το συναίσθημα. Και φυσικά έτσι μπορούμε να βρούμε και το κλειδί με τη λογική, γιατί πολλές φορές το συναίσθημα ανεβαίνει, υπερχιλίζει και μας αδρανοποιεί, μας παγώνει. Οπότε έρχεται η δύναμη του μυαλού και λέει και εγώ είμαι εδώ, χρησιμοποίησέ με. Για πάμε τώρα να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, 2, 3, 7 καρτούλες. Λοιπόν, πολύ ωραία. Και ξεκινάμε με την πρώτη μας καρτούλα φυσικά, που θα μας πει πώς είστε, σε τι φάση ζωής βρίσκεστε, τι είναι αυτό που θέλετε, ποιος είναι ο δικός σας ο ρόλος σε αυτή τη συγκεκριμένη κατάσταση που εξετάζουμε. Και έχουμε ρε παιδιά τον τροχό της τύχης εδώ. Δηλαδή είναι σαν να μας λέει η κάρτα ότι είστε οι ρυθμιστές της κατάστασης. Απίστευτο, απίστευτο. Σαν να μας λέει ότι όλα εξαρτώνται από εσάς, πώς θα κινηθείτε. Και όπως είδατε βέβαια και στην απεικόνιση, εδώ έχουμε την καρδούλα της αρχόντισσας αυτής
Και γρανάζια, παιδιά, γρανάζια, γεμάτο. Η κίνηση λοιπόν και τα πάντα όλα είναι σαν να εξαρτώνται από εσάς. Πολύ πολύ δυνατή πρώτη απάντηση και ότι έχετε πολύ σημαντική θέση σε όλο αυτό. Για να δούμε την επόμενη. Για να δούμε τι συμβαίνει γύρω σας. Τρία μπαστούνι. Εδώ είναι σαν να μας απαντά αυτή η καρτούλα ότι όντως υπάρχει ότι υπάρχει τρίτο πρόσωπο, ας το πούμε έτσι. Εντάξει, ας το πούμε έτσι, ότι υπάρχει τρίτο πρόσωπο. Γιατί επί της ουσίας αυτό ακριβώς είναι και το θέμα του ανοίγματος. Ανέβασα λίγο τις κάρτες να φαίνονται καλύτερα. Αυτό ακριβώς είναι το θέμα του ανοίγματος εδώ. Αυτό υπονοεί το άνοιγμα. Απλώς έτσι το έβαλα λίγο πιο μυστηριακό το τίτλο. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει είναι εμφανές ότι έχει να κάνει με τρεις ανθρώπους. Οκ, μέχρι στιγμής ο δικός σας ο ρόλος πάντως είναι πάρα πολύ δυνατός. Πάμε να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Πάμε να δούμε λοιπόν το παρελθόν. Βασιλιάς Μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Και φαίνεται λοιπόν εδώ, έτσι, ότι σαφώς ένας άνθρωπος, δεν έχει σημασία τώρα, έτσι, άντρας, γυναίκα, έχουμε πει πάρα πολλές φορές, οι φιγούρες στην Ταρό δεν έχουν φύλο, είναι βοηθητικές προς εμάς. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν βασιλιά, είναι ο πιο δυναμικός βασιλιάς, ο πιο ενεργητικός βασιλιάς, είναι ο βασιλιάς του πάθους και ταυτόχρονα βέβαια είναι και ο πιο εγωιστής βασιλιάς. Καθώς επίσης του αρέσουν και τα παιχνίδια εξουσίας, να ξέρετε, και δεν μπορεί ποτέ να φυλακιστεί σε μία σχέση με τίποτα. Αν δεν έχει το χώρο του και το χρόνο του να κάνει αυτά που επιθυμεί, πραγματικά φεύγει. Δεν χαρίζει κάστανα. Και βεβαίως δεν είναι και ο άνθρωπος που είναι διαρκώς κοντά σας. Σε κάθε περίπτωση έχουμε επίσης μια πολύ ξεκάθαρη απάντηση ότι ένα πρόσωπο ήρθε στη ζωή σας και σας οδήγησε σε όλη αυτή την μυστήρια κατάσταση. Πάμε να δούμε το πιθανό μέλλον. Πού οδηγείτε. Υπότις Μπαστούνι. Μάλιστα. Λοιπόν, ο υπότις Μπαστούνι, εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και εδώ έχουμε το ζώδιο του Τοξότη, παιδιά. Ο υπότις Μπαστούνι είναι σαν να μας λέει ότι θα είστε μαζί και πάλι κάποια στιγμή. Το θέμα είναι βέβαια ότι δεν είναι σταθερός αυτός ο υπότης, είναι παρορμητικός. Φυσικά το πάθος και σε αυτόν ξεχυλίζει, δεν το συζητάμε. Είναι ακριβώς ένα πυροτέχνημα. Δηλαδή θα έρθει ξανά στη ζωή σας, αλλά σαν πυροτέχνημα θα ζήσετε ένα πολύ μεγάλο πάθος, ακόμα μία φορά και μετά θα χαθεί, θα φύγει. Πάμε να δούμε ποιες είναι οι πιθανές σας φοβίες. Τι είναι αυτό που μπορεί να φοβόσαστε. Παιδιά, ζητώ συγγνώμη, μάλλον όχι, εντάξει, οκ. Είναι και άλλες κάρτες πρέπει να ανοίξω.
Ας δούμε όμως μέχρι εκεί και θα ανοίξω και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, πάμε να δούμε, είπαμε, τις φοβίες που μπορεί να έχετε αναφορικά με αυτό το θέμα. Παιδιά, τι γίνεται, πόσοι άνθρωποι είναι εδώ μαζεμένοι, πανικός γίνεται. Εδώ έχουμε ένα βασιλιά πεντάκτηνο. Δεν ξέρω πού να τον κατατάξω αυτό το βασιλιά. Έχουμε λοιπόν ένα βασιλιά πεντάκτηνο, είναι ο πιο πεισματάρης βασιλιάς. Είναι απίστευτο, ανοίγουμε διαρκώς φιγούρες, απίστευτο όμως. Σαν να εμπλέκεστε ακόμα περισσότερα άτομα από 3. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, είναι ο πιο πεισματάρης αλλά και ο πιο σταθερός. Φοβάστε ότι μπορεί να μην βρείτε την σταθερότητα στη ζωή σας, ότι αυτή η σχέση δεν σας φέρνει σταθερότητα, ναι. Και έχετε δίκιο. Τουλάχιστον έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμα μέχρι στιγμής, όντως δεν υπάρχει σταθερότητα. Γιατί είπαμε, ναι μεν ο βασιλιάς αλλά παρελθόν, μέλλον φαίνεται ότι θα επιστρέψει κοντά σας, αλλά όχι με τις προϋποθέσεις που πιθανότητα εσείς επιθυμείτε. Πάμε να ανοίξουμε την επόμενη καρτούλα που θα μας πει ελπίδες, παιδιά. Εντάξει, δεν υπάρχει σήμερα αυτό. Υπότις πεντάκτηνο. Πάρα πολύ εντυπωσιακό εντωμεταξύ, πηγαίνουμε από το βασιλιά στον υπότη. Από το βασιλιά στον υπότη, φοβερό. Λοιπόν, τώρα πάλι εδώ έχουμε σύνδεση με κάτι σταθερό, με τη σταθερότητα, έτσι. Πολύ σημαντικό, γιατί είναι μεν ο πιο αργός από όλους τους υπότες, αλλά είναι και ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα. Εμπόδια. Ποιο είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που αντιμετωπίζετε? Μάλιστα. Πιθανότατα το μεγαλύτερο εμπόδιο, 10 σπαθί, που αντιμετωπίζετε έχει να κάνει με το τέλος αυτής της σχέσης, παιδιά. Ότι αυτή η σχέση έχει λήξει οριστικά και αμετάκλητα. Για να ανοίξουμε και τις υπόλοιπες καρτούλες. 8, 9, εντάξει. Θα τις ανεβάσω εγώ πιο ψηλά. Να φαίνονται. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τι μπορεί να έχετε αποκομίσει εσείς ως δώρο από όλη αυτή την ιστορία. Γιατί ναι μεν μπορεί να έχετε πονέσει πάρα πολύ και έτσι φαίνεται με το 10 σπαθί, να έχετε πληγωθεί που εμπλακήκατε σε αυτήν την υπόθεση, που ο άνθρωπος τον οποίον ερωτευτήκατε πάρα πολύ και πιστέψατε ότι μπορεί να είναι ο σύντροφος ή η σύντροφός σας, παρόλα αυτά δεν εξελίχθηκε έτσι η κατάσταση. Όμως σε κάθε περίπτωση οτιδήποτε βιώνουμε στη ζωή μας έχει τα θετικά του και τα αρνητικά του. Το γνωστό ρητό ουδέν κακό αμιγές καλού. Εδώ λοιπόν έχουμε το 2 μπαστούνι. Το 2 μπαστούνι είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε διλήμματα βεβαίως και σε σταυροδρόμια ζωής, που μπορεί να βρεθούμε μπροστά σε ένα σταυροδρόμι και να μην ξέρουμε ποιον δρόμο να πάρουμε. Να πάμε δεξιά, να πάμε αριστερά, πού να πάμε επιτέλους. Και επίσης η κάρτα κάποιες φορές εμφανίζεται όταν ετοιμαζόμαστε να βάλουμε κάποια σχέδια μπροστά. Γιατί τα μπαστούνια είναι πάντοτε κάρτες πολύ υψηλής δημιουργικότητας. Άρα, 2 πράγματα θεωρώ ότι μπορεί να σας δίδαξε ή να σας έκανε δώρο όλη αυτή η δύσκολη, φαντάζομαι, υπόθεση. 1, να κάνετε σωστές επιλογές στη ζωή σας
και να μην επιλέγετε συντρόφους που θα σας πληγώσουν, που δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμοι. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία όταν επιλέγουμε να μπούμε σε μία σχέση. Το να είναι ο άνθρωπος απέναντί μας συναισθηματικά διαθέσιμος. Αν δεν είναι, απλά θα πληγωθούμε. Λοιπόν, όση προσπάθεια και να κάνουμε, όση αγάπη και να δώσουμε, έτσι. Πάμε να δούμε... το δεύτερο έχει να κάνει με το ότι μπορεί πλέον να έχει περάσει ένα διάστημα από το χωρισμό και να είστε σε μία φάση που έχετε λίγο βαλτώσει. Και εδώ έρχεται αυτή η καρτούλα και λέει πάμε πάλι από την αρχή. Πάμε να κάνουμε καινούρια σχέδια, να κάνουμε καινούρια όνειρα. Με αυτή την έννοια λοιπόν, άλλο ένα δώρο είναι ότι η ζωή συνεχίζεται, παιδιά. Δεν τελειώνει η ζωή με έναν χωρισμό ή με μία άτυχη ερωτική ιστορία. Λοιπόν, ατυχή μάλλον ερωτική ιστορία. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα, η οποία ονομάζεται ο Βασιλιάς και θα μας δείξει τις εξωτερικές δυνάμεις, ενέργειες που επηρέασαν αυτή την υπόθεση. Ακόλουθο σπαθί. Όντως, παιδιά, υπήρξαν άνθρωποι που επηρέασαν αυτή τη σχέση. Κουτσομπόλιδες, άνθρωποι που έβαζαν λόγια, που έκαναν πολύ μπέρδεμα εδώ, πάρα πολύ μπέρδεμα. Πάμε να δούμε και την εσωτερική δύναμη. Wow! Τι υπέροχη κάρτα είναι αυτή, παιδιά. 10 κούπα, κοιτάξτε. Το ζευγάρι εδώ, αγαπημένο, για να το φέρω και από εδώ, που δεν πέφτει τόσο πολύ δυνατά το φως. Το ζευγάρι αγαπημένο εδώ, αγκαλιασμένο. 10 κούπα είναι πραγματικά το υψηλότερο σημείο της αγάπης. Η αληθινή αγάπη, η βαθιά αγάπη, η αγάπη που θεραπεύει. Τώρα όμως, αυτή είναι η εσωτερική σας δύναμη που σας επηρεάζει, η αγάπη δηλαδή, η πάρα πολύ αγάπη που έχετε. Έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο, δεν το αμφισβητώ καθόλου και από την πρώτη στιγμή ότι όντως η αγάπη σας οδήγησε να εμπλακείτε σε μία ερωτική ιστορία η οποία δεν εξελίχθηκε έτσι όπως εσείς το επιθυμούσατε ή το επιθυμείτε. Πάμε λίγο, νιώθω την ανάγκη ότι θέλω να ανοίξω μία διευκρινιστική κάρτα, παιδιά, γιατί για να σας πω την αλήθεια δεν περίμενα αυτήν εδώ την κατάληξη. Οπότε πάμε δεν θα ρωτήσω τίποτα, θα αφήσω τις κάρτες να μας πούν αυτό που θέλουν. Οκ. 8, άσο σπαθί, δεύτερη φορά, τυχαίο, δεν νομίζω. Πολύ δυνατό το μήνυμά σας εδώ. Το συναίσθημα πρέπει να το καταλαγιάσετε. Πρέπει να βάλετε μπροστά τη λογική. Γιατί ναι μεν έχετε αγαπήσει πάρα πολύ και εξακολουθείτε να αγαπάτε, αλλά είναι μία υπόθεση που δεν θα είστε μαζί. Δεν γίνεται να είστε μαζί, δεν ξέρω τους λόγους. Μπορεί η άλλη πλευρά να είναι σε γάμο ή μπορεί εσείς να είστε σε γάμο. Το θέμα είναι ότι εσείς για να ηρεμήσετε, γιατί άλλωστε αυτή είναι και η σημασία του σημερινού μας ανοίγματος, έτσι, αυτός είναι ο λόγος που έκανα το συγκεκριμένο άνοιγμα, να δούμε πώς εσείς θα μπορέσετε να απεγκλωβιστείτε πιθανότατα από μια δύσκολη υπόθεση. Ερωτική υπόθεση που έχετε εμπλακεί, πιθανότατα και εν αγνία σας, δηλαδή με την έννοια του ότι μπορεί να γνωρίσατε έναν άνθρωπο, να τον ερωτευτήκατε και να μην φανταζόσασταν ποτέ ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμος.
και εκ των υστέρων να μάθατε όλα αυτά, ότι υπάρχει κι άλλο πρόσωπο, ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί, όλα αυτά, τέλος πάντων. Λοιπόν, και φυσικά εννοείται ότι θα περιμένω με πολλή αγωνία τα σχόλιά σας, να δω σε πόσες και σε πόσους από εσάς ανταποκρίνεται αυτό το άνοιγμα. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε. Η πρώτη καρτούλα που μας αναφέρει ποια είναι η θέση σας, έτσι, τι ρόλο παίζετε σε αυτή την ιστορία, έρχεται όλο αναφορικά με εσάς τώρα. Ναι, πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά εσείς για τον εαυτό σας, όχι για να επηρεάσετε τους άλλους. Εσείς για τον εαυτό σας θα πρέπει να κάνετε μία στροφή 180 μοιρών, να βάλετε μπροστά τη λογική, γιατί δυστυχώς είναι μία σχέση που δεν μπορεί να έχει συνέχεια. Άρα όλα είναι στα χέρια σας. Στο περιβάλλον σας έχουμε αυτόν τον βασιλιά. Συγγνώμη. Στο περιβάλλον σας υπάρχουν, έτσι, είναι αισθητή η παρουσία ενός τρίτου προσώπου. Το παρελθόν έγινε αυτή η γνωριμία, ερωτευτήκατε, αγαπηθήκατε και φαίνεται ότι θα ξανάρθει, έτσι, θα ξανάρθει. Το θέμα είναι εσείς τι θα κάνετε. Εσείς πώς θα το αντιμετωπίσετε, γιατί όπως σας είπα εδώ, δεν θα έρθει έτσι όπως θέλετε. Δεν θα έρθει με τη σταθερότητα του βασιλιά και του υπότι πεντάκτηνο. Θα έρθει πρόσκαιρα, θα έρθει παρορμητικά. Θα έρθει σαν το πυροτέχνημα που σκάει στον ουρανό, λάμπει ο ουρανός και μετά σβήνει και μένει το σκοτάδι. Οπότε εδώ τώρα πρέπει εσείς να αποφασίσετε να δείτε τι θέλετε να κάνετε. Είναι σαφές ότι αυτό που θέλετε είναι να επιστρέψει στη ζωή σας σε μια κανονική σχέση, θεμελιωμένη, σταθερή, αλλά δυστυχώς αυτό δεν φαίνεται να γίνεται. Γιατί? Το μεγαλύτερο εμπόδιο που αντιμετωπίζετε είναι ότι αφενός έχετε πληγωθεί πάρα πολύ και αφετέρου ότι ο κύκλος αυτής της υπόθεσης έχει κλείσει. Με ποια έννοια, μια και εδώ σας μίλησα για επιστροφή? Με την έννοια αυτή που εσείς επιθυμείτε, τη σταθερή σχέση, παιδιά. Είναι μόνο στην παρόρμηση. Τώρα, θεωρώ ότι το μεγαλύτερο μάθημα, παύλα δώρο, που λάβατε από αυτήν την υπόθεση είναι το να κάνετε σωστές επιλογές και να προστατεύετε τον εαυτό σας, καθώς επίσης ότι έχει έρθει η στιγμή να περάσετε σε μια άλλη φάση ζωής πιο δημιουργική, να πατήσετε στα πόδια σας πολύ πολύ γερά και να συνεχίσετε παρακάτω. Ποια εξωτερική δύναμη σας επηρεάζει? Επηρέασε τέλος πάντων αυτή τη σχέση. Τρίτα πρόσωπα. Άνθρωποι από το περιβάλλον σας ή από το περιβάλλον της άλλης πλευράς που ανακάτεψαν λόγια, μπορεί να όντως να υπάρχει ένα τρίτο πρόσωπο και να σας είδε κάποιος και να πήγε και να το είπε. Πόσα τέτοια δεν έχουν γίνει. Η αγάπη σας πραγματικά έχει πάρα πολύ υψηλές ποιότητες. Τις πιο υψηλές μπορώ να πω, έτσι. Είναι το ανώτερο σημείο των συναισθημάτων γιατί είναι δεκάρι. Αλλά πρέπει να προστατέψετε τον εαυτό σας και να βάλετε μπροστά τη λογική σας και πίσω το συναίσθημα. Καθώς επίσης αν νιώθετε την ανάγκη
να τον βρίσετε, ας πούμε, αυτόν τον άνθρωπο, να πείτε λόγια σκληρά, να το κάνετε. Είναι μέσα στις παροτρύνσεις της συγκεκριμένης κάρτας εδώ του άσου σπαθί, ξεκαθαρίσματα και λέω την αλήθεια μου, επικοινωνώ την αλήθεια μου και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν θα αλλάξει το αποτέλεσμα, αλλά τουλάχιστον έτσι δεν θα συσσωρεύεται μέσα σας, στο βαθμό που μπορεί να συμβεί βέβαια, αρνητική ενέργεια. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου, όπως πάρα πολύ μου αρέσει να σας ονομάζω, γιατί αυτά τα ανοίγματα πραγματικά είναι από βάθους καρδιάς. Εύχομαι και ελπίζω να σας βοήθησα με αυτό το άνοιγμα, πραγματικά δηλαδή, και το εύχομαι και το ελπίζω. Και εννοείται θα περιμένω με μεγάλη αγωνία τα σχόλιά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.